Σε αντίθεση τώρα με ό,τι υποστήριζαν οι Χρυσαυγίτες, ο δολοφονημένος Παύλος Φίσας ήταν καιρό στο στόχαστρό τους και είναι η δημοσιογραφική έρευνα εκλεκτών συναδέλφων που αποκάλυψε αυτές τις λεπτομέρειες, οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν και στη δικαστική μάχη. Πάμε λοιπόν στις Βρυξέλλες. Η Μαρία Ψαρά, ανταποκρίτρια του Open σήμερα στη Βελγική πρωτεύουσα, έχει δουλέψει πυρετοδός με πλούσιο ρεπορτάζ για αυτήν την ιστορία. Μαρία, έχετε αποκαλύψει πολύ σημαντικά πράγματα. Ναι, και με το Λευτέρη τον Πιντέλα είχαμε από νωρίς ξεκινήσει την έρευνα για τη Χρυσή Αυγή. Η έρευνά μας είχε παραπέμψει σε μια καθαρά προσωποπαγή οργάνωση με χιτλερικές καταβολές και η εξουσία του αρχηγού ήταν απόλυτη. Ναι, και είχαμε βρει πρώην Χρυσαυγίτες. Πρώην Χρυσαυγίτες που μας έλεγαν ότι η Χρυσή Αυγή έχει συγκεκριμένη οργάνωση, δομή, στρατιωτική ιεραρχία, γινόντουσαν γυμνάσια στρατιωτικά με πραγματικά πυρά, με πραγματικά όπλα και συγκεκριμένους σκοπούς. Μετά τη δολοφονία του Παύλου Φίσα εκείνο το βράδυ, αυτά τα στόματα άνοιξαν. Δύο πρώην Χρυσαυγίτες μίλησαν στο έθνος. Και τι μας είπαν? Μας είπαν καταρχάς ότι σκοπός της Χρυσής Αυγής ήταν να μαυρίσει τις κόκκινες περιοχές. Περιοχές με πολύ μεγάλη εργατιά, περιοχές με πολύ μεγάλη ανεργία, με φτώχεια. Εκεί λοιπόν η Χρυσή Αυγή, κατά τα χιτλερικά πρότυπα και αυτό, ήθελε να σπείρει τους καρπούς του μίσους και της βίας και της μυσαλλοδοξίας. Το δεύτερο που μας είπαν αυτοί οι προστατευόμενοι μάρτυρες σήμερα, Νίκη, είναι ότι ο Παύλος Φίσας ήταν στοχοποιημένος. Γιατί έμενε στο Κερατσίνι, έμενε στην περιοχή αυτή που είχαν στοχοποιήσει οι Χρυσαυγίτες, δούλευε στην ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη που πολλοί θα ήθελαν να ελέγχουν τους Χρυσαυγίτες και τα κατάφεραν κάποια στιγμή, και επίσης ήταν αντιφασίστας. Ήταν αυτό αρκετό για να τον θέσει στο στόχαστρο των Χρυσαυγητών. Μαρία, μιλάς για προστατευόμενους μάρτυρες, να το καταλάβουμε αυτό. Μιλάμε για πρώην Χρυσαυγίτες που σήμερα ζουν μια άλλη ζωή. Μιλάω, ναι, για πρώην Χρυσαυγίτες που σήμερα ζουν με άλλο όνομα, μπορεί και άλλο πρόσωπο, σε άλλη χώρα, διότι κινδυνεύει η ζωή τους σε περίπτωση που μαθευτεί η ταυτότητά τους. Κάποια στιγμή είχε διαρρεύσει το όνομα ενός από αυτούς. Είχε αλλάξει και πάλι χώρα. Νίκη, ήταν πολύ δύσκολο να μιλήσουν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν ήθελαν να μιλήσουν για κανένα λόγο, επειδή φοβόντουσαν για την ζωή τους και για τη ζωή της οικογένειάς τους. Τους έκανε να μιλήσουν η δολοφονία του Παύλου Φίσα, διότι τότε συνειδητοποίησαν ότι χύθηκε ελληνικό, όπως μας είπαν, αίμα. Εκείνο το βράδυ, με μια αφορμή μηδαμινή, μαζεύτηκε ο πυρήνας της Νίκαιας, ο επίλεκτος πυρήνας, που ήταν η τιμή και το καμάρι της Χρυσής Αυγής, και έκαναν την αποτρόπαια πράξη. Ενημέρωσαν και πριν και μετά την πράξη τους. Και αυτό έχουμε σήμερα σαν απόφαση και είναι σημαντική, ότι η Χρυσή Αυγή ως εγκληματική οργάνωση για όλες τις επιθέσεις είχε με κάποιο τρόπο εμπλοκή στο αρχηγικό της κομμάτι. Οι βουλευτές και ο αρχηγός ήξεραν τα πάντα για τις επιθέσεις που θα πραγματοποιούσε. Και αυτό έχει σημασία που το αναγνώρισε το δικαστήριο και γι' αυτό μιλάμε σήμερα, Νίκη, για μια ιστορική απόφαση.